Make the ground shake. Γεια σας παιδιά, Super Papa εδώ. Καλησπέρα βασικά, γιατί η ώρα είναι νομίζω 3. Τι ώρα είναι ρε? Βασικά έχω μαζί μου. Next 3 και έχω μαζί τον Θανάση. Από εκεί βγαίνει η λέξη. It was at this moment that he knew. He fucked up. Κατουλάκια. Όχι, μη πα. Bye, have a great time. Για με το σπίτι της κάνω. Πολύ πλάκα στο θρέφτη. Πάω να τους πάρω. Bye, have a great time. Η Πόπη έτσι χαλαρά, γεια σου λέει, γεια σου. Πού πας το βόλι να σκοτώσεις ρε πλάκα? Το φύς πάρε, ποιος το κάνει με το βόλι? Τώρα εγώ δεν θα Nope. σκοτώσεις όμως. Ποιο φύς? Nope. Είδες? Δεν μπορείς να σκοτώσεις κανένα. Παραδέξου το. Nope. Σώφσε σου λέω. Να... What the fuck was that? Μας το έχεις αντικιού. Μαλάκα δεν το πιστεύω. Surprise, Δεν το motherfucker. πιστεύω. Μαλάκα τι? Πέθανε. Μπουμ! Εντάξει. Μπουμ! Όχι. Τι έκανε? Bye, have a great time. Μας έστειλε. Εγώ πω. Να το σοφίσει. Φοβήθηκε που είσαι. Θα με ορμήξει ρε. Πήρε με λίγα level. Λίγο ζωή. Θα σε πατήσει όλη τη, το λέω. Δεν την το μείωσα ρε μαλάκα μας προηγείς. Άντε ρε μαλακιά, θρες. Πάντα κάνα Q. Όπα έχει το βόλι, πρόσεχε. Nope. Ποιος είναι πολύ για τον μπούτσο? Nope. Να είμαι και εγώ. Zed motherfuckers. Μαλακιά. Δεν σε κυνηγάς, θα σε κυνηγήσει ο βόλι. Όχι ένας βόλι. Surprise, motherfucker. Πέθανε, ας φύγει, φύγεις. Α, και μην φλάει. Τι μ' αρέσει που σε λέω φύγε ρε μαλάκα. Θα γίνω... Μ' ακούς? Ναι. Εντάξει είναι. Α, κερδίσαμε. Easy. Γι' αυτό με έκανε επανασύνδεση. Easy. GG. Easy peasy lemon squeezy. Lemon squeezy. Κάτι κάνω λίγο την άσχα.